Ενώ μια που είμαστε σε τηλεοπτικά θέματα, στο νούμερο 16, είναι αυτή η μονοτονία, ρε παιδί μου, που υπάρχει στα μεγάλα ιδιωτικά κανάλια και ειδικά στα δελτία ειδήσεων. Στα δελτία ειδήσεων. Δηλαδή, αν δεις τα μεγάλα ιδιωτικά κανάλια, είναι όλα ίδια. Πώς είναι οι πολυεθνικές? Έχετε παρατηρήσει ότι οι πολυεθνικές έχουν φτιάξει όλες τις πόλεις στον δυτικό κόσμο ίδιες? Σχεδόν σε όποια πρωτεύουσα και να πας, βλέπεις τα ίδια μαγαζιά, τις ίδιες ταμπέλες, όλα είναι ίδια. Μονοτονία. Έτσι και στα δελτία ειδήσεων είναι. Δηλαδή, για παράδειγμα, δείτε εδώ στο Αντένα, η δικιά μας, η αγαπημένη μας, η Μαρία Φουνικούλη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πυρετός συσκέψεων στα κόμματα της συγκυβέρνησης αλλά και στην αντιπολίτευση. Τρέμει για παράδειγμα, Όλγα Τρέμει, μέγκα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σε οριακή δοκιμασία για τη συνοχή της κυβέρνησης, η Έλλη Στάι στην δημόσια τηλεόραση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η ώρα 0 για την ψήφιση των νέων μέτρων έφτασε. Στο Sky, η Σία Οικοσιόνη. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, να δούμε τις σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Όλα ίδια, όλες φοράνε το ίδιο πράγμα. Ενώ αν πας στο Άστρα TV... Συνεχίζεται η κόντρα μεταξύ εμπόρων και της Δημοτικής Αρχής Λάρισσας σχετικά με την απόφαση για τη λειτουργία του χωριού του Άι Βασίλη στη σκεπαστή αγορά της πόλης. Άφησε η κοπέλα το φαγητό στη φωτιά να συλλεξίνει και πετάχτηκε να πίνει το δελτίο ειδήσεων. Κακό είναι αυτό. Και δεν επιστρέψει. Παρουσιάστρια, νοικοκυρά. Θα γυρίσει, θα βάλει μια μπουγάδα. Έριξε ένα πρόχειρο κάτι. Πετάχτηκε. Ωραία είδηση στο